Πόρε Νίκο, πάλι με το σούι σου θα κάνουμε Πάσχα πάλι. Και όχι μόνο αυτό, φέτος έχουμε και τους γονείς μου μαζί. Θα τραβήξουμε πάλι. Και ήρθε και η άλλη σου γιαγιά από την Αμερική. Πάλι θα πετάει τις μπιχτές της, όπως πάντα. Κάθε χρόνο ρε, τα ίδια, τα ξέρω. Αμάν βρε Μαρία, δεν φτάνει που πάμε κάπου, πάλι γκρινιάζεις. Άλλη δουλειά δεν έχεις να κάνεις, γκρινιάζεις. Ναι. Και πού πάμε πάλι? Στα συνηθισμένα, όπως κάθε χρόνο. Αντί να πάμε έξω πουθενά να φάμε σε κανένα εστιατόριο, ωραία και καλά, τρέχουμε πάλι στα σόγια. Πού στα σόγια? Μαρία, κάτσε καλά, έχουμε έξοδα. Τι έξοδα μωρέ έχουμε πάλι? Να δω τι θα κάνουμε και το καλοκαίρι. Σου είπα να πάμε μια φορά οικογενειακά διακοπές. Μια φορά. Και ακόμα το σκέφτεσαι, απάντη δεν έχω πάρει, κανόνισε, μην πάω και κλείσω μόνο μου εισιτήρια, Και να μην σου πάω να κλείσω για καμιά Μύκονο εισιτήρια, για καμιά Σαντορίνη, να δω εκεί τι θα κάνεις. Θα σε πάω στη Σύμη. Πάλι στη Σύμη. Λοιπόν, Νίκο, προχώρα γιατί αρχίζω και τα παίρνω, Ωραία, προχώρα. Τι με είπες? Τι με είπες? Σε είπα κοντούλα. Κοντούλα με είπες? Τώρα θα δεις. Έρα κύρα τα σούλα μου, έλα. Καλό Πάσχα, καλή Ανάσταση, ναι. Τα παιδιά όλα καλά? Και εμείς μια χαρά, ναι. Το μωρό σας να σας ζήσει. Ωραία εποχή που γεννήθηκε, ωραία. Δεν πιστεύω να το έβγαλε έξω από το σπίτι πριν σαραντώσει. Ωραία, έτσι να τιμάμε τα έθιμα, τα κανονικά. Όχι σαν την αυτή που παντρεύτηκε ο Νίκος μου. Κατευθείαν μετά τον νευτήριο πήγαινε σπίτι, μετά από μια εβδομάδα το βγάλε έξω το παιδί, έξω από το σπίτι. Ναι, να, άκουσες τι τραβάω? Όχι μόνο αυτό, ήρθε και η άλλη ξυνιασμένη γιαγιά, ναι, από την Αμερική, τρομάρα της. Ήρθε να της κάνουμε και το τραπέζι, όχι μόνο αυτό, έχει αρχίσει πάλι τα καλά της τα λόγια, τις μπιχτές, ναι. Της πει τι είναι αυτό και αυτό είναι μόνο, δεν είναι πιο μεγάλο, είναι το ένα το άλλο. Αυτό είναι που την τραπεζώνουμε, μας τη λέει κιόλας για το σπίτι. Δηλαδή αυτή έχει συνηθίσει στις βίλες, στις πισίνες και πάει λέγοντας. Τώρα περιμένω τον Νίκο με το παιδί, όχι μόνο αυτό, έφεραν τη μία την κόρη έφεραν μόνο τη Σοφία. Η Αλεξάνδρα δεν θα έρθει μικρή. Ήθελε λέει να πάει σε ένα ενός φίλου της λέει που κάνουν πάρτι. Ναι ρε, αντί να έρθει το κοριτσάκι εδώ στη γιαγιά του να δει και την άλλη του την ξενισμένη. Άντε μη πω καμιά λέξη παραπάνω. Τι έχει πάει να κάνει βόλτες με έναν φίλο της. Τι μάνα κι αυτή, τέτοια μέρα Πάσχα το άφησε το παιδί να πάει αλλού. Και να πω ότι θα πήγαινε στην άλλη του γιαγιά, αλλά όχι, ήρθε εδώ η άλλη της η γιαγιά. Η Άννα, μάνα αυτή της Άννας Μαρίας αυτή, ναι, με τον Μάριο. Άλλη και αυτή, ήρθαν, σους, σε κλείνω, ναι, θα σε πάρω μετά σου πω τα υπόλοιπα. Ναι, έλα, γεια. Γιαγιά μου, πατρίδα μου, γιαγιά μου. Σταμάτα βρε, μη φωνάζει, ήρθε και η άλλη, θα ρεζιλευτούμε. Δεν στάπανε. Έλα, ήρθε και η γιαγιά η άλλη, να μας δώσει κανένα φράγκο γιατί δεν βγαίνουμε πια. Τέλος Μάρια, τέλος. Τέλος είπες και πιστεύεις ότι αυτή η γιαγιά θα σου δώσει λεφτά? Ναι. Και ένα $5 θα σου δώσει, μέχρι εκεί πας. Μη σου και πω και πιο λίγα. Ας τα κορίτσι μου, και ήρθε και αυτή η γιαγιά, μας τα έχει φέρει όλα τούμπα. Καλέ το άλλο σας που είναι, Ναι, έχει πάει σε ένα παιδότοπο πάρτι με έναν φίλο της. Ναι, αρχίσαμε από τώρα. Και εγώ το έλεγα, όχι δεν θα πας τέτοια μέρα, θα πάω. Δεν θα πας, θα πάω. Και
και στην τελική πήγε. Επειδή πήγε η μάνα της μες στη μέση. Να μην αφήσει να κανονίσω εγώ τίποτα. Και εσύ είσαι φίλο της. Μετά τα 35 παντρεύονται. Όχι καλά γιαγιά, μέχρι στον παιδότοπο πήγανε. Ένα όνομα του Θεού το πήγαμε και για γάμο. Ναι, πού ξέρεις αυτός ο Κωστάκης. Ο Κωστάκης. Έτσι, πού μένει, πες μου, πού μένει. Καλά, οι γονείς του είναι πάρα πολύ καλοί μας φίλοι. Και δεν λέει να το καταλάβει και ο Νίκος από εδώ. Θα πάει με τον Κωστάκη. Ναι, θα πάει με τον Κωστάκη. Ωραία. Άμα είναι να κοιμηθούν και σπίτι μας. Ο Κωστάκης. Γιαγιά, πάρα πολύ ωραίο το μαλάκι, πάρα πολύ ωραίο. Ναι, ήρθε η κυρία Κατερίνα η άλλη από απέναντι που έχει και το φούρνο, γιατί έχει τελείως κομμωτική. Και μου έκανε εκείνη το μαλλί. Ωραίο, Και όχι μόνο αυτό, μου το έκανε και τζάμπα, δεν την πλήρωσα. Του Σταύρου η κόρη. Του Σταύρου η κόρη. Ναι, βρε, αυτή η μικρή αυτή. Και δεν την πλήρωσαν. Της πήγα μόνο ένα κουτί γλυκά, της πήγα την επόμενη μέρα σπίτι της. Κάτι που είχα κρυμμένα από το 2018. Ναι, γιαγιά, το 2018 τα έχεις αυτά τα γλυκά. Να σου πω ρε γιαγιά. Είναι η κουμπάρα η Νίνα που έχει την ξαδέρφη της γιαγιάς, η Τασούλα που έχει την αδερφή η Αντριάννα. Βρε κυρία Κατερίνα, βρε, του Σταύρου, η κόρη. Ο Σταύρος που έχει τα μηχανικά, που φτιάχνει τα αυτοκίνητα. Ναι, άντε τώρα παιδιά, πάμε δίπλα, πάμε προς τα εδώ, γιατί η άλλη θα αρχίζει να λέει «Πού τα παιδιά, εμάς δεν θα έρθει με χαιρετήσεις και μπλα μπλα μπλα» και δεν μπορώ να την ακούω. Από την ώρα που ήρθε λέει να κλείσει το στόμα της. Ενώ εσύ η γιαγιά, άστο. Όχι μόνο αυτό, θα μας δηλητηριάσει και καμιά μέρα. Φάστον τα κρέατα, ποιος τα έφερε? Είπες κάτι μικρή? Ναι, τα κρέατα τα έφερε ο γιος του Μίτσο από απέναντι. Που έχει το κρεοπολείο και ο παππούς του είναι ο Παναγιώτης και ο ξάδερφος ο Παντελής. Ωραία, πάμε να βρούμε την άλλη γιαγιά, την πιάσουμε το καλό. Λάτε. Σταματήστε τα λόγια. Πού είστε, οικογένεια? Καλό Πάσχα! Happy Easter, Νίκο μου, Νίκ. Happy Easter. Ήρθε κι αυτή. Γιατί καλά έβαψες ρε στα μαλλιά σου εσύ? Σαν την Barbie είσαι. Μπορεί να ήθελα να γίνω σαν την Barbie, δεν με ρώτησες. Καλό Πάσχα και σε σένα, γιαγιά. Αυτό το παιδί ποιανού είναι, κλε? Η Αλεξάνδρα ή η Σοφία, τις ξέχασα. Σοφία, γιαγιά, Σοφία. Πω, χειρότερα από τη θεία την Έμιλη. Από εκεί έμοιασε. Έλα γιαγιά, έλα να σε αγκαλιάσω, έχω πάρα πολύ καιρό να σε δω. Όχι. Να. Έχω βάλει τις κρέμες μου τώρα. Όχι. Δεν θα με αγκαλιάσεις. Θα φύγουν οι κρέμες μου λίγο να με αγγίξει. Έχω πασαλεπτή ολόκληρη για να μην μια χαρά και να μυρίσω τέλεια. Αλλά όχι, δεν θα με αγκαλιάσει. Ίσως του χρόνου. Ναι γιαγιά, για να μην σπάσει το μπότοξ όμως. Ναι, αυτό ήταν. Πάμε να φάμε. Πού είναι ο πατέρας μου, μπαμπά? Νίκο, αγόρι μου. Πού είναι καλή η Μαρία μου, να τη δω, το κορίτσι. Έλα πατέρα, έλα, καλό Πάσχα, καλή Ανάσταση. Έλα κορίτσι μου, καλή Ανάσταση να έχουμε. Έχω έτοιμο μπέργκερ, έλα να φας. Αχ, μπράβο κύριε Φίλιππε. Μπράβο, γιατί έχω πεθάνει της πείνας, δεν μπορώ άλλο να κάθομαι περιμένω να φάμε όλοι μαζί. Αγάπη μου, φως μου, τι έγινε, βρήκατε να παρκάρετε? Γιατί με τέτοια κίνηση δεν το βλέπω. Να σου πω, με πήρε ο Νίκος τηλέφωνο το πρωί και τι μου είπε? Γκρίνια, πότε θα ψηθούν τα κοτόπουλα, τα μπέργκερ, τα αυτά, τα νιά, τα αυτά. Δεν μπορώ όμως με την γκρίνια του άντρα σου, δεν μπορώ, βρες έναν άλλο. Μαμά, αυτός είναι τώρα, τι να κάνουμε, προχώρα, έλα, πάμε να... Η άλλη... Καλύτερος ήταν, ο Φίλιπ καλύτερος, έχει ανοίξει τις δικές του επιχειρήσεις ο άνθρωπος, θα σε πήγαινε Μαλιμπού, Ήμπιζα, τα αυτό, έλα. Μαμά, ελάτε παιδιά, τρώμε. Καλό Πάσχα παιδιά, να έχουμε καλή Ανάσταση
και να μας φωτίσει ο Θεός για... ναι, να μας φωτίσει ο Θεός για διάφορα πράγματα. Κορίτσι με σένα η μάνα σου βάλε να φας. Εμείς, εγώ δεν θα φάω τώρα γιατί έφαγα πριν σουβλάκια, γι' αυτό. Τι φάγατε λέει, σουβλάκια. Πού τα βρήκατε τα σουβλάκια? Ο μπαμπάς έχει πει να μην λέμε ψέματα και κρυφά τη μαμά μου έδωσε να πιω λίγη μπύρα. Μπύρα στο παιδί. Νίκα, αυτά ήταν, θα σου φέρω τις πατάτες στο κεφάλι. Έδωσες μπύρα στο παιδί. Νίκο, έδωσες κρυφά μπύρα στο παιδί. Δεν της έδωσα αλκοόλ, μόνο μπύρα. Ρε έξυπνε, η μπύρα τι είναι? Εντάξει, της έδωσα μόνο μπύρα. Δεν κάνουν τα τέτοια, τα αλκοόλ δεν κάνει, μόνο μπύρα. Νικό, αυτό ήταν, θα σου φέρω το γύρο στο κεφάλι μας. Αυτό το πιστεύω. Αγάπη μου, είσαι καλά, σε έχει πιάσει πονοκέφαλος? Μια χαρά είναι μαμά. Εντάξει. Ωραία ήτανε. Αν να σου πω, όταν φεύγεις εσύ, ο μπαμπάς παραγγέλνει πίτσες και τρώει και σου λέει ψέματα ότι τρώει το φαγητό που έχουμε αφήσει στο ψυγείο και τα δίνει στις γάτες έξω. Μικρή, πολλά λες και αυτό δεν είναι καλό. Πολλά λες, πολλά. Γιατί νομίζω ότι ο πατέρας σου μαγειρεύει καλύτερα. Κάθε φορά που μαγειρεύει, μόνο που βλέπω άψητο το ρύζι, γιατί έχει παραμείνει σκληρό, γιατί δεν το ψήσε καλά, το στέλνω κατευθείαν για φούντο. Παπά. Πάμε. Ο πιο καλός ο μαθητής.